Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, με αυτόν το πρόγραμμα προσομοίωσης κληρώσεων θα σας δείξω πόσο εύκολα στείνονται οι κληρώσεις, τόσο σε κληρωτίδες με μπάλες όσο και σε υπολογιστή. Από εδώ καθορίζω κάθε πόσα δευτερόλεπτα θα παίρνουμε μία μπάλα. Για να κερδίσουμε χρόνο θα καθορίσω ως ελάχιστο νεκρό χρόνο τα 5 δευτερόλεπτα. Παρόλο που εγώ δεν ασχολούμαι με τυχερά παιχνίδια, δεν έδωσα και δεν δίνω ούτε €1, σκεφτόμενος ότι όπου υπάρχουν πολλά λεφτά, κατά κανόνα εκεί αναπτύσσεται και η μαφία, ταυτόχρονα σκεφτόμενος ότι ο κάθε διοργανωτής ενός τυχερού παιχνιδιού θα το στήσει έτσι που να βγαίνει κερδισμένος. Να μην ξεχνάμε ότι η εταιρεία που πωλήθηκε από το ελληνικό δημόσιο πιο ακριβά από όλες ήταν το δικαίωμα διοργάνωσης του Λότο, επειδή ακριβώς είναι η πιο κερδοφόρα για τους ιδιοκτήτες της. Όπως γνωρίζετε, όταν κλείνει το σύστημα για τους παίχτες, δεν αρχίζει αμέσως τα επόμενα δευτερόλεπτα η κλήρωση, όπως θα έπρεπε να γίνεται για τυχαία κλήρωση. Από ό,τι έμαθα, αρχίζουν την κλήρωση μισή ώρα αργότερα. Έτσι έχουν άνετο χρόνο να πάρουν report από τον υπολογιστή και να επιλέξουν οποιοδήποτε συνδυασμό αριθμών δεν παίχτηκε από κανέναν για να βγάλουν jackpot, ή επειδή γνωρίζουν πολύ καλά ότι μέσα πρέπει να δίνουν και κάποια λεφτά σε κάποιον, έτσι για να πείθουν τον κόσμο ότι κάνουν τυχαίες κληρώσεις, μπορούν άνετα να επιλέξουν ένα συνδυασμό αριθμών που παίχτηκε μόνον από έναν ή δύο παίχτες. Αυτοί αποφασίζουν που θέλουν να στείλουν λεφτά, και ενώ το σύστημα είναι κλειστό για τους παίχτες, αυτοί άνετα μπορούν να παίξουν τον ίδιο συνδυασμό και έτσι να μοιραστούν τα λεφτά. Στη συνέχεια όλα τα κανάλια θα διαφημίζουν τον τάδε από το τάδε χωριό που με πολύ λίγα λεφτά κέρδισε έναν τόσο μεγάλο ποσό. Και φυσικά δεν θα δημοσιεύσουν τον εαυτόν τους, επικαλούμενοι την προστασία προσωπικών δεδομένων. Επιπλέον, ως ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, σκέφτηκα ότι αν μου ζητούσαν να προγραμματίσω μία κληροτίδα ώστε με το πάτημα ενός κουμπιού να βγάζει π.χ. 6 μπάλες τυχαίες ή 7, θα προγραμμάτιζα τη μηχανή κάθε 5 ή 10 ή 20 δευτερόλεπτα να βγάζει μία μπάλα σε ίδιους χρόνους. Εάν όμως μου ζητούσαν να προγραμματίσω τη μηχανή για να βγάλει 7 αριθμούς ή 6 ή 5 τους οποίους εμείς θέλουμε, καλή ώρα για εύκολη κατανόηση, ζητήσαμε από τη μηχανή να βγάλει τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 7. Αυτούς μπορεί να τους βλέπουμε, μπορεί και να μην τους βλέπουμε. Εδώ θα τα αφήσουμε να τα βλέπουμε όλα για να καταλάβετε πόσο εύκολα στείνονται. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια κλήρωση με μαφία νόν, δηλαδή στημένη κλήρωση, για να δούμε πώς βγαίνουν αυτοί οι 7 αριθμοί. Όπως βλέπετε, ο αισθητήρας περίμενε μέχρι να δει την μπάλα που θέλει, δηλαδή τον αριθμό 1, να φτάσει στην περιοχή σύλληψης. Εδώ οι αριθμοί τρέχουν τυχαία, όπως οι μπάλες τρέχουν τυχαία μέσα στην κληροτίδα. Και ο αισθητήρας που υπάρχει στο βάθος του σωλήνα περιμένει πότε θα έρθει η μπάλα που περιμένει, που θέλουμε να βγει. Καλή ώρα η πρώτη μπάλα βγήκε στα 9 δευτερόλεπτα, δηλαδή 4 δευτερόλεπτα μετά από τα 5 δευτερόλεπτα που έτσι κι αλλιώς είναι νεκρός χρόνος. Είναι χρόνος που η μηχανή δεν αναζητά μπάλα, απλώς της ανακατεύει. Και επειδή οι μπάλες τρέχουν τυχαία, μέχρι να έρθει η μπάλα με τον αριθμό 2 που περίμενε, πέρασαν 16 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά. Δηλαδή 11 δευτερόλεπτα πέραν από τα 5 που είναι ο νεκρός χρόνος. Το επόμενο ήρθε σε 12, το άλλο ήρθε πιο γρήγορα. Είναι θέμα τύχης. Και όσο πιο γρήγορα τρέχουν οι μπάλες μέσα στην κληροτίδα, τόσο πιο γρήγορα θα έρθει η μπάλα που θέλουμε. Θα περάσει από την περιοχή σύλληψης. Ο αισθητήρας που υπάρχει στο βάθος του σωλήνα διαβάζει τους αριθμούς που υπάρχουν πάνω στην μπάλα.
Και όταν δει την μπάλα που θέλει, δίνει εντολή να γίνει αναρρόφηση. Με αλλαγή της ροής του αέρα, η μπάλα αναρροφείται πάνω στο σωλήνα. Ενώ τρέχει με ταχύτητα, κολλάει πάνω στο σωλήνα. Βλέπουμε λοιπόν ότι ναι, βγήκαν οι αριθμοί που θέλουμε όλοι, βγάλαμε τον jackpot που θέλαμε. Οι χρόνοι όμως δεν είναι ίδιοι. Γιατί? Δεν παίρναμε τυχαία κάθε 5 δευτερόλεπτα μία μπάλα. Η μηχανή περίμενε κάθε φορά την μπάλα που ήθελε. Αν αλλάξω τα νούμερα και εδώ βάλω τον αριθμό 12 και εδώ βάλω ας πούμε το 33 και ξανακάμω την κλήρωση, θα βγουν οι αριθμοί που προγραμμάτισα τώρα τη μηχανή. Της έδωσα λοιπόν αυτά τα νούμερα και η μηχανή θα βγάλει πάλι τα νούμερα που της έχω δώσει. Βλέπετε, πάλι έβγαλε το έναν, όχι σε 9 δευτερόλεπτα, σε 14 τώρα. Γιατί οι μπάλες τρέχουν πράγματι τυχαία. Και ειλικρινά δεν χρειάζεται οι μπάλες ούτε να είναι βαρύτερες, ούτε να είναι ισχυρότερα μαγνητισμένες, τίποτε από αυτά δεν χρειάζεται. Είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα, απλώς ένας αισθητήρας όπως υπάρχει στην υπεραγορά που διαβάζει τον code number από τα τρόφιμα και σου εμφανίζει εκεί το τρόφιμο, ο αισθητήρας διαβάζει το νούμερο της μπάλας, το οποίο είναι γραμμένο αρκετές φορές πάνω στην μπάλα, ούτως ώστε όπως και να είναι η μπάλα γυρισμένη να τη διαβάζει. Το ωραίο ήταν ότι σε μια κλήρωση στη Σερβία, την οποία έχω σε βιντεάκι στο κανάλι, το 21 με το 27 ξεγέλασε τη μηχανή. Δηλαδή το 1 από το 7 ενδιέφερε πολύ λίγο γραμμένο πάνω στον αριθμό και με την κλίση που είχε η μπάλα ο αισθητήρας είδε το 27 για 21. Και ενώ εσύλλαβε το 27, έγραψε κάτω ότι βγήκε το 21 επειδή η μηχανή ήταν προγραμματισμένη να βγάλει το 21. Το ωραίο είναι ότι όταν ακυρώσαν το 21, ο επόμενη μπάλα βγήκε το 21. Όπως βλέπετε λοιπόν και τώρα βγήκε το 1, το 12 όπως έχουμε προγραμματίσει, το 33, το 4, το 5, το 6 και το 7, αλλά σε διαφορετικούς. Κάποιοι χρόνοι είναι λίγο παραπλήσιοι, αλλά διαφέρουν. Σημειώστε ότι εδώ είναι στρογγυλοποιημένος ο χρόνος σε δευτερόλεπτα. Τα δέκατα του δευτερολέπτου τα έχω αποκόψει στον προγραμματισμό για ευκολία μας εδώ. Αν πούμε της μηχανής να μας δώσει έναν από τους τυχαίους αριθμούς που δεν έπαιξε κανένας, μας έδωσε τώρα αυτούς τους αριθμούς ότι δεν τους έχει παίξει κανένας, αν ξανακάνουμε την κλήρωση θα βγουν οι αριθμοί που δεν έπαιξε κανένας ή που εμείς θέλουμε να βγουν. Για να μην σας τρώω τον πολύτιμο σας χρόνο, θα δούμε αυτήν τη στημένη κλήρωση σε γρήγορη κίνηση. Βλέπουμε λοιπόν ότι πάλι βγαίνουν τα νούμερα που θέλουμε, 37, 42, 20 και ούτω καθεξής, σε παραπλήσιους χρόνους, αλλά διαφορετικούς. Όπως βλέπετε φίλοι μου, είναι πανεύκολο να γίνει μια στημένη κλήρωση. Εγώ κατέβασα κληρώσεις που υπήρχαν στο ίντερνετ, τις χρονομέτρησα σε υπολογιστή, με τη σκέψη ότι αν οι χρόνοι είναι ήδη για όλες τις μπάλες, τότε ναι, οι κληρώσεις είναι τυχαίες και ο διοργανωτής κερδίζει αυτόν που νομικά θεωρείται δίκαιο κέρδος του. Αν όμως οι χρόνοι διαφέρουν, για μένα είναι σίγουρο ότι η μηχανή προγραμματίστηκε να βγάλει συγκεκριμένους αριθμούς που ήθελε ο διοργανωτής. Και φίλοι μου, διαπίστωσα ότι οι χρόνοι δεν ήσαν ίδιοι και μάλιστα υπήρχε περίπτωση από μπάλα σε μπάλα να διαφέρουν μέχρι και 12,5 δευτερόλεπτα. Πάμε τώρα να κάνουμε μία τυχαία κλήρωση από μαφία on σε μαφία off. Τώρα η μηχανή κάθε 5 δευτερόλεπτα θα παίρνει όποια μπάλα τυχαία είναι στην περιοχή σύλληψης. Έτσι, η πρώτη μπάλα ήρθε το 27 σε 5 δευτερόλεπτα. Έτσι, με τον ίδιο τρόπο, κάθε 5 δευτερόλεπτα η μηχανή θα συλλαμβάνει την τυχαία μπάλα που περνάει από την περιοχή σύλληψης. Έτσι θα έπρεπε να γίνονται όλες οι κληρώσεις και όχι όπως γίνονται με διαφορετικούς χρόνους για κάθε μπάλα. Και επειδή φίλοι και φίλες πραγματικά από τον τζόγο διαλύονται οικογένειες. Υπάρχουν πολλές οικογένειες που έχουν σοβαρά προβλήματα από τον τζόγο. Σας παρακαλώ, προωθήστε αυτόν το βίντεο
Σε γνωστούς φίλους και όχι μόνο, ξέρω ότι δεν θα εξαλείψουμε τον τζόγο. Είναι μεγάλο πάθος, μεγάλη αρρώστια, αλλά τουλάχιστον να το περιορίσουμε. Βλέπετε, κάθε 5 δευτερόλεπτα, όπως θέλουμε να... Και έτσι θα έπρεπε να γίνονται οι κληρώσεις, ανασταθερούς χρόνους, η μηχανή να μαζεύει μια μπάλα τυχαία. Για να δούμε πόσα πιάσαμε. Τίποτα δεν πιάσαμε. Για να δούμε, να ξανακάνουμε την κλήρωση. Για να κερδίσουμε χρόνο, θα δούμε αυτήν την τυχαία κλήρωση σε γρήγορη κίνηση. Δεν είναι στημένο να μην πιάσουμε καθόλου. Το πρόγραμμα τώρα παίρνει τυχαία κάθε 5 δευτερόλεπτα την μπάλα που περνάει από την περιοχή σύλληψης. Ούτε τώρα πιάσαμε. Επειδή πιάνουμε συνήθως 1, 2, σπανίως 3 νούμερα, θα κάνουμε ακόμα μια κλήρωση για να δούμε τι θα γίνει. Θα είναι ρεκόρ αν 3 συνεχόμενες κληρώσεις δεν πιάσουμε ούτε έναν αριθμό. Και ναι, τώρα το 20 και το 37 είναι υποτίθεται μέσα στους αριθμούς που παίξαμε. Τώρα κάνουμε πραγματικά τυχαία κλήρωση. Κάθε 5 δευτερόλεπτα συλλαμβάνεται η μπάλα που τυχαία περνάει από την περιοχή σύλληψης. Δεν είναι στημένη κλήρωση, είναι με μαφίαν off, όχι με μαφίαν on. Τώρα όπως βλέπετε βγήκε πάλι το νούμερο 37, αλλά επειδή απαγορεύεται να βγει 2 φορές το ίδιο νούμερο, το πρόγραμμα ακύρωσε το 37 και έκαμε νέα κλήρωση και έβγαλε το 16. Και αυτόν επειδή στις κληρωτίδες με μπάλες δεν υπάρχει περίπτωση να βγει η ίδια μπάλα 2 φορές. Για να δούμε τώρα πόσα νούμερα θα πιάσουμε σε αυτήν την τυχαία κλήρωση. Στην τυχαία αυτήν κλήρωση πιάσαμε 3 νούμερα, ενώ στις προηγούμενες 2 τυχαίες κληρώσεις δεν είχαμε πιάσει ούτε ένα. Έτσι έπρεπε να γίνονται οι κληρώσεις, ανασταθερούς χρόνους. Εγώ κατέβασα κληρώσεις που υπήρχαν στο ίντερνετ, τις χρονομέτρησα σε υπολογιστή, με τη σκέψη ότι αν οι χρόνοι είναι οι ίδιοι για όλες τις μπάλες, τότε ναι, οι κληρώσεις είναι τυχαίες. Αν όμως οι χρόνοι διαφέρουν, για μένα είναι σίγουρο ότι η μηχανή προγραμματίστηκε να βγάλει συγκεκριμένους αριθμούς που ήθελε ο διοργανωτής. Και φίλοι μου, διαπίστωσα ότι οι χρόνοι δεν ήσαν ίδιοι και μάλιστα υπήρχε περίπτωση από μπάλα σε μπάλα να διαφέρουν μέχρι και 12,5 δευτερόλεπτα. Σας παρακαλώ, προωθήστε αυτό το βίντεο να μειώσουμε το πρόβλημα. Δεν θα το εξαλείψουμε, είμαι σίγουρος, αλλά τουλάχιστον να το μειώσουμε. Πολύ σας ευχαριστώ εκ των προτέρων και που παρακολουθήσατε το βίντεο και επειδή ελπίζω ότι θα το προωθήσετε. Να είστε όλοι καλά. Κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα αφήσω τα link για κληρώσεις που κατέβασα από το ίντερνετ και πιστεύω ακράδαντα ότι είναι στημένες, διότι οι μπάλες βγαίνουν ανά διαφορετικούς χρόνους, παρόμοιους αλλά διαφορετικούς, όπως ακριβώς συμβαίνει και σε αυτήν τη στημένη κλήρωση που βλέπουμε τώρα στον υπολογιστή, με χρόνους 8 δευτερόλεπτα, 11, 9, 11, 8, 9 και 8. Αλλά βγήκαν οι αριθμοί όπως τους είχαμε προγραμματίσει.